συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, σύντροφοι και συντρόφισσες, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση. Καλωρίζουμε τους εκλεκτούς καλεσμένους μας. Ήρθαμε σήμερα εδώ να γιορτάσουμε τις 81 επαιτίου της ίδρυσης της Θρυλικής ΕΠΟΝ. Στο καλλιτεχνικό πρόγραμμα θα συμμετέχουν ο Θεατρικός Σύλλογος Αμφιθέατρο, η Χοροδία Καριάτιδες και το μουσικό συγκρότημα Μύθος. Είναι ιδιαίτερα τιμή για εμάς που σήμερα έχουμε κοντά μας από την Ελλάδα, από το Δήμο 2 Ολύμπου, το Πολιτιστικό Σύλλογο Άγιος Σπυριδώνα, ο Άγιος Σπυριδώνας. Μετά το καλλιτεχνικό πρόγραμμα ακολουθεί γλέντι και χορό με την ορχήστρα Μύθος. Εκ μέρους της Αυτοδιοίκησης Ελλήνων του 10ου και του 13ου διαμερίσματος Βουδαπέστης σας ευχόμαστε καλή ακρόαση και καλή διασκέδαση. Και τώρα παρακαλώ στο βήμα τον Ανδρέα Οικονόμου να πει την γιορταστική ομιλία του. Αγαπητοί συμπατριώτες, αγαπητοί συμπατριώτες, στις 23 Φλεβάρι 1943, σε ένα μικρό σπίτι στην οδό Δούκησης Πλακετίας 3 στους Αμπελοκήπους, ιδρύεται η ενιαία πανελλαδική οργάνωση νέων, η Θρυλική ΕΠΟΝ, η μεγαλύτερη νεολαίστικη οργάνωση της χώρας. Η δράση της, οι αγώνες της, το αίμα που έχησαν οι νεολαίοι ήρωες της έχουν γραφτεί με ανεξίτηλα γράμματα στις σελίδες της ιστορίας. Στα σπλάχνα της ανδρώθηκαν χιλιάδες αγωνιστές της εθνικής αντίστασης, γαλουχήθηκαν με τα ιδανικά της ελευθερής πατρίδος ενάντια σε κάθε ξένο κατακτητή. Πολέμησαν με το όπλο στο χέρι στην πρώτη γραμμή κατά των χιτλερικών και φασιστών κατακτητών. Στάθηκαν με αυτοθυσία μπροστά στα τάγκς των Εγγλέζων το Δεκέμβρη του 1944. Αγωνίστηκαν κάτω από τη βαριά παρανομία για την εξάπλωση των προοδευτικών ιδεών, των αγωνιστικών αξιών για τη ζωή, με ένα πρωτοφανή εκδοτικό οργασμό και μια πρωτόγνωρη πολιτιστική ανάπτυξη. Η συνεισφορά της ΕΠΟΝ στη διαπαιδαγώγηση της νέας γενιάς ήταν μοναδική. Η ΕΠΟΝ με οργανωμένα πάνω από 600.000 μέλη είχε πετύχει σε μεγάλο βαθμό να δώσει τη σωστή αγωνιστική διέξοδο στις ανάγκες που είχαν οι νέοι. Οι αγώνες της αποτελούν και θα αποτελούν μια τεράστια παρακαταθήκη για την νεολαία. Παρακαταθήκη που αδυνατεί να σβήσει την ντόπια αντίδραση από τη συλλογική μνήμη της νεολαίας και ας έχουν περάσει τόσα χρόνια από τότε. Αυτές τις μέρες συμπληρώνονται 81 χρόνια από την ίδρυση της ΕΠΟΝ και τα οράματα για τα οποία εκατοντάδες χιλιάδες επονίτες και επονίτισσες αγωνίστηκαν και πότισαν με το αίμα τους τη γη αυτού του τόπου μένουν ακόμα επίκαιρα, ζωντανά και ανεκπλήρωτα. Το έργο που άφησε πίσω της η μαζικότερη οργάνωση νεολαίας που γνώρισε η Ελλάδα είναι χαραγμένο ακόμα και σήμερα στο νεολαίστικο κίνημα που αγωνίζεται για έναν κόσμο χωρίς εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Τα οράματά της είναι σήμερα ζωντανά στα μάτια των νέων ανθρώπων που έχουν πάρει τη σκητάλη των επονητών. Στο ιδρυτικό κείμενο της ΕΠΟΝ αναφέρονται οι βασικοί σκοποί που πρέπει να περιέχονται στο καταστατικό της. Από το πρώτο αυτό ιδρυτικό κείμενο γίνεται φανερό πως η ΕΠΟΝ δεν ήταν κάποια οργάνωση με ουδέτερα ή αταξικά χαρακτηριστικά, όπως όχι λίγοι καλοθελητές θέλησαν να την παρουσιάσουν. Αντιθέτως, με σαφήνεια προχωρούσε στο ΕΑΜ, ζητώντας συμμετοχή στην Κεντρική Επιτροπή του ΕΑΜ, του οποίου βασικός αιμοδότης και τροφοδότης ήταν το ΚΚΕ. Η ιστορία της ΕΠΟΝ είναι γεμάτη χρυσές σελίδες, αγώνων και θυσιών. Η ιστορία
που παρά τις διώξεις, παρά τις επιθέσεις που δέχθηκε από την ντόπια και ξένη αντίδραση, δεν μπόρεσαν να την εκτοπίσουν από τη συλλογική συνείδηση της νέας γενιάς στο διάβατο χρόνο. Οι μάχες που έδισαν οι Επωνίτες και οι Επωνίτισσες δεν ήταν μόνο στα πεδία των μαχών, στο πλάι του Ελλάς. Ήταν κύρια μάχες για το κέρδισμα της νεολαίας και τη συστράτευσή της στις αγωνιστικές αξίες ζωής που αντιχούν μέχρι σήμερα. Οι αγώνες της ΕΠΟΝ, τα ιδανικά της και οι θυσίες της μεταλαμβαδεύτηκαν γενιά με γενιά μέχρι και το σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ για την... Kedves közönségünk, most pedig hallgassanak meg két EPON dalt a Kariatidák kórus előadásában. Rogas
Φλεβάρι, Ρεγίνας Παγουλάτου. Μες στο χειμώνα της σκλαβιάς πετιέται, σαν μυγδαλιά ανθισμένη το Φλεβάρι. Η νέα γενιά και ολόγυρα σκορπιέται, ευθύς φλογά το φως, ορμή και χάρη. Και να που χέρι-χέρι σ' ένα γύρο, στείνουν χορό τα αδάμαστα παιδιά της, κι είναι η πνοή τους του λούλουδο και μύρο, και κάνουνε τραγούδι τα όνειρά της. Με τη δουλειά, τη μάχη, το βιβλίο, παλεύουν να κερδίσουν τη ζήση, να κάνουν το πανάρχαιο μεγαλείο ακόμα πιο θερμό να ξαναανθίσει. Τραγούδι, αγώνες, μόρφωση και δράση, να της επών το ολόφωτο γιορτάσει. Εάν αποσυνθέσεις στην Ελλάδα, στο τέλος θα δεις να σου απομένουν μία ελιά, ένα αμπέλι και ένα καράβι, που σημαίνει με άλλα τόσα την ξαναφτιάχνεις. Αυτό το τραγούδι πιστεύω ήταν γνωστό χορό μας. Θα το τραγουδήσουμε μαζί. Της δικαιοσύνης ηρεμόητε και βυρσίνη εσύ δοξαστική. Μη παρακαλώ σας μη παρακαλώ σας μιλήσατε τη χώρα μου. Ψηλά βουνά στα ύφεσια κλίματα σειρά και τα σπίτια πιο λευκά και τα σπίτια πιο λευκά και τα σπίτια πιο λευκά ασκούν λαμπού το γειτόνεμα. Χέρια με το κεραυνό θα γυρίζω πίσω από καιρό. Τους παλιούς μου φίλους καλώ, τους παλιούς μου φίλους καλώ, τους παλιούς
άλλους μου φίλους κάνω με φοβές και με ματά. Από εκείνο το βουνό, Πώς θα λέγαν τον παππού σου? σύννεφο στον ουρανό, Ποια είναι η μάνα σου? Μπόρα. Πώς κατέβηκες στη χώρα, Τα χωράφια να ποτίσω και τους μήλους να γκρίσω. Στάσου να σε δούμε λίγο. ποταμάκι μου καλό. Βιάζομαι πολύ να φύγω να ανταμώσω το γυαλό. Δεν σε φοβάμαι κι ας μου λες κρατά μαχαίρι. Έχω στα στήθια μου τους στίχους τους εφέρει. Έχω τον κάτσο την αμοργό, έχω τον κάλβο τον Σολομό. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι κι ας μου λες πήγαινε μήνα. Έχω έναν ήλιο φυλακτό απ' τη Βεργίνα. Έχω τον Όλυμπο, τον ημιτό, τον Παλαμίδη, την κυρά της Ρο. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι. Με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι. Με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Δεν σε φοβάμαι κι ας μου λες φύγε σου λέω. Έχω μια θάλασσα αγάπες στο Αιγαίο. Έχω την Κρήτη ένα Θεό, ένα κροτήρι και ένα σταυρό. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι κι ας μου λες πήγα με χέρι. Έχω ένα δέντρο στην Επίδαυρο φυτέψει. Έχω μια χίστρα και ένα βουνό. Έχω το λόγο το τραγικό. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι. Με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι. Με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Σαν βγεις στο πηγεμό για την Ιθάκη, να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος.
γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσης. Τους λεστριγόνες και τους κύκλοπες, τον θυμωμένο Ποσειδώνα μη φοβάσαι. Τέτοια στο δρόμο σου ποτέ σου δεν θα βρεις. Αν μένει η σκέψη σου υψηλή και αν η συγκίνηση, το πνεύμα και το σώμα σου αγγίζει. Τους λεστριγόνες και τους κύκλοπες, τον άγριο Ποσειδώνα δεν θα συναντήσεις. Αν δεν τους κουβαλάς μες στην ψυχή σου, αν η ψυχή σου δεν τους στείνει εμπρός σου. Να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος. Πολλά τα καλοκαιρινά πρωινά να είναι που με τη ευχαρίστηση, με τη χαρά θα μπαίνεις σε λιμάνια πάντα νέα να μάθεις και να μάθεις από τους σπουδαγμένους. Πάντα στο νου σου να έχεις την Ιθάκη. Το φτάσιμο εκεί είναι ο προορισμός σου, αλλά μην βιάζεις το ταξίδι σου καθόλου. Καλύτερα χρόνια πολλά να διαρκέσει και γέρος πια να ράξεις στο νησί. Πλούσιος με όσα κέρδισες στο δρόμο, μη προσδοκώντας πλούτη να σε δώσει η Ιθάκη. Η Ιθάκη σου δώσε το ωραίο το ταξίδι. Χωρίς αυτήν δεν θα έβγαινες στον δρόμο, αλλά δεν έχει να σε δώσει πια. Και αν φτωχική τη βρεις, η Ιθάκη δεν σε γέλασε. Έτσι σοφός που έγινες, με τόση πείρα, ήδη θα το κατάλαβες οι Ιθάκες τι σημαίνουν. Εδώ στον δρόμο τα μισά έφτασε η ώρα να το πω, αλλά είναι εκείνο που αγαπώ, για αλλού ξεκίνησα. Αλλά είναι εκείνα που αγαπώ, μες του γυαλού ξεκίνησα. Στα αλήθινα, στα του ψεύτικα, στο λέω και το μόνογο, σαν να μουν άλλος κι όχι εγώ μες στη ζωή που αρέθηκα. Σαν να μουν άλλος κι όχι εγώ μες στη ζωή που όσο κι αν κανείς προσέχει, όσο κι αν το κυνηγά, πάντα θα είναι αργά. Δεύτερη ζωή δεν έχει. Όσο κι αν κανείς προσέχει, όσο κι αν το κυνηγά, πάντα θα είναι αργά. Δεύτερη ζωή δεν έχει. Τώρα που θα φύγω και θα πάω στα ξένα και θα ζούμε μήνες, χρόνους χωρισμένοι, άφησε να πάρω κάτι και από σένα, γαλανή πατρίδα πολύ αγαπημένη. Άφησε μαζί μου φυλακτό να πάρω για την κάθε λύπη, κάθε τι κακό
Φυλακτό από αρρώστια, φυλακτό από χάρο. Μόνο, λίγο, χώμα, χώμα ελληνικό. Χώμα βροσισμένο με νυχτιά αέρι, χώμα βαφτισμένο με βροχή του Μάη. Χώμα μυρισμένο από το καλοκαίρι, χώμα ευλογημένο, χώμα που γεννάει. Χώμα τιμημένο που το έχουν σκάψει για να θεμελιώσουν έναν Παρθενώνα. Χώμα δοξασμένο που το έχουν βάψει αίματα από το Σούλι και το Μαραθώνα. Χώμα που έχει θάψει λείψανα αγιασμένα από το Μεσολόγγι και από τα ψαρά. Χώμα που θα φέρνει στο μικρόν εμένα θάρρος, περηφάνεια, δόξα και χαρά. Θα σε κρεμάσω χώμα φυλαχτό στα στήθια και όταν η καρδιά μου φυλαχτό σε βάλει, από εσέ θα παίρνει δύναμη, βοήθεια. Μην την ξεπλανέψουν άλλα ξένα κάλλη. Η δική σου η χάρη θα με δυναμώνει και όπου κι αν γυρίσω και όπου κι αν σταθώ. Χώμα θα μου δίνεις μια λαχτάρα μόνη, ποτέ στην Ελλάδα πίσω θα βρεθώ. Έτσι και αν σε ξένα χώματα πεθάνω, αυτό το ξένο μνήμα θα είναι πιο γλυκό. Σαν θα χτείς μαζί μου στην καρδιά μου επάνω, χώμα αγαπημένο, χώμα ελληνικό. Είσαι ένα περιστέρι που πετά στον ουρανό. Πάμε να βρούμε ένα αστέρι σε ένα κόσμο μακρινό. Πάμε να βρούμε ένα αστέρι σε ένα κόσμο μακρινό. Είσαι ένα περιστέρι που πετά ψηλά στον ουρανό. Τα γάριβαρνα σου μέτρα σαν πόσο χαλείς. Κάνω την καρδιά μου πέτρα και προσωμένο να φανείς. Κάνω την καρδιά μου πέτρα και προσωμένο να φανείς. Έλα και σε περιμένω στην γωνιά του δρόμου να φανείς. Έλα και σε περιμένω στην γωνιά του δρόμου να φανείς. Όσο πιο μακριά είμαστε από την πατρίδα μας, τόσο περισσότερο τη σκεφτόμαστε και τόσο περισσότερο την αγαπάμε. Όταν βρίσκομαι στην Ελλάδα, βλέπω τις μικρότητες, τις ίντρικες, τις ανοησίες, τις ανεπάρκειες των αρχηγών, τη μιζέρια του λαού. Όμως, από μακριά δεν βλέπουμε τόσο την ασκήμια και έχουμε περισσότερη ελευθερία να πλάσουμε μια εικόνα της πατρίδας αντάξια ενός έρωτα. Να γιατί δουλεύω καλύτερα και αγαπώ καλύτερα την Ελλάδα όταν βρίσκομαι στο εξωτερικό. Μακριά της καταλαβαίνω καλύτερα την ουσία της
και την αποστολή της στον κόσμο και στη συνέχεια και τη δική μου ταπεινή αποστολή. Κάτι ιδιαίτερο συμβαίνει στους Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό. Γίνονται καλύτεροι. Έχουν την περηφάνεια της φυλής τους και νιώθουν ότι επειδή είναι Έλληνες, έχουν την ευθύνη να είναι αντάξιοι των προγόνων τους. Η βεβαιότητά τους ότι κατάγονται από τον Πλάτωνα και τον Περικλή μπορεί ίσως να είναι μια ουτοπία, όμως αυτή η βεβαιότητα, όταν γίνεται πίστη, ασκεί μια πολύ δημιουργική επίδραση στην ελληνική ψυχή. Χάρη σε αυτή την ουτοπία επέζησαν οι Έλληνες, μετά από τόσους αιώνες εισβολών, σφαγών, λοιμών, θα έπρεπε να έχουν εξαφανιστεί. Όμως η ουτοπία που έγινε πίστη δεν τους αφήνει να πεθάνουν. Η Ελλάδα επιζεί ακόμα, επιζεί νομίζω μέσα από διαδοχικά θαύματα. Τώρα περιμένουμε τα παιδιά, το επόμενο τραγούδι, που θα είναι και το τελευταίο μας, θα το πούμε όλοι μαζί. Θα έχω μια όμορφη χοροδία. Η καλύτερη. Κρατούσε στη μοδιά της εκείνο την αμοργό και τα λαγά παιδιά της. Παναγιά καπέλαγα, κρατούσε στη μοδιά της εκείνο την αμοργό και τα λαγά παιδιά της. Ζητητή κι αμαγγελή, γεια σας κι η ώρα η καλή. Νιώσει κι όλα αποκρίνονται μαζί. Ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει ο βασιλιάς ο ήλιος ζει. Ζει και ζει και ζει όλοι μαζί και ζει και ζει και ζει ο βασιλιάς ο ήλιος ζει. Το ρεφρέν δεν είναι δύσκολο. Να το λέτε κι εσείς, να το πούμε όλοι μαζί. Από την άκρη του καιρού και πίσω από τους χειμώνες ακούγα σφυρίζει γουρού και βγαίναν οι γοργόνες. Από την άκρη του καιρού και πίσω από τους χειμώνες ακούγα σφυρίζει γουρού και βγαίναν οι γοργόνες. Ζητητή κι αμαγγελή, γεια σας κι η ώρα η καλή. Ο βασιλιάς ο ήλιος ζει κι όλα αποκρίνονται μαζί. Ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει ο βασιλιάς ο ήλιος ζει. Ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει ο βασιλιάς ο ήλιος ζει. Εγώ μέσα στους οχήνους, στις βούδες τώρα ειδικά, σαν τους παλιούς θαλασσινούς, ρωτούσα τα τζιτζίκια. Εγώ
μέσα στους αρχηγούς, βρίσκουνε στα αρβιλίκια, σαν τους παλιούς χαλασσινούς, ρωτούσαν τα τσιτσίκια. Εσύ τσιτσίκια μαγγελί, γεια σας κι η ώρα η καλή. Ο βασιλιάς ο ήλιος ζει κι όλα αποκρύβονται μαζί. Ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει, ο βασιλιάς ο ήλιος ζει. Όλοι μαζί. Και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει, ο βασιλιάς ο ήλιος ζει. Και ξανά. Ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει, ο βασιλιάς ο ήλιος ζει. Ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει, ο βασιλιάς ο ήλιος ζει. Παιδιά πραγματικά είμαστε πολύ περήφανοι. Και τώρα να παρουσιάσω το βιογραφή την ορχήστρα στο Μπουζούκι ο Λεωνίδας Ιορδανίδης, στα πλήκτρα Γιώργος Γέννηνα. Και εγώ είμαι η Σοφία.
κλείσιμα τούλας της παρούλας, γιατί δεν μου το λες. Ζαχαρούλα, ζαχαρούλα, μωράγιζεις την καρδούλα, μωράγιζεις την καρδούλα, ζαχαρούλα, ζαχαρούλα. Να σου πω μωρέ μάνα, το υπόστα σου το υπό. Και εκείνο παγαπάω μωρέ μάνα, θέλω να το παντρευτώ. Βασανίζεις άλλο, ζαχαρούλα θα πεθάνω, ζαχαρούλα είναι το όνομα σου και έχω το φίλημα σου. Κόσμος ήταν μαζεμένη απαλαβρένα καημένη.
Ελευθερία. Ευχαριστούμε όλους αυτούς οι οποίοι πήραν μέρος στο κατοπλικό μας πρόγραμμα, την θεατρική ομάδα Αμφιθέατρο με τον Φώτη τον Κολάτο, τη Σοφία τη Γιοβάτση με την καταπληκτική του φωνή,
τον Λεωνίδα Γιορδανίδη και τον Γιώργη Ιάννος, οι οποίοι μας παίξανε μουσική, και φυσικά και την χοροδία Καριάτιδες. Ο Γιώργος, ο Γραμματώσης, είναι ένα πάρα πολύ καλό παιδί. Έχουμε γνωριμία εδώ και 10 χρόνια. Πολύ ένεργος, όπως και το χορευτικό συγκρότημα από το Άγιο Σπυρίδωνα. Ειλικρινά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που πήρατε μέρος στη σημερινή μας εκδήλωση και μας φέρατε την Ελλάδα. Μυρίσαμε λίγο Ελλάδα, έστω για αυτά τα 20-25 λεπτά. Πιστεύω η διαμονή σας εδώ πέρα στην Βουδαπέστη να περάσετε καλά, με τη βοήθεια βέβαια και του Γιώργου του Σταϊκούρα, ο οποίος βοήθησε και οργάνωσε όλο αυτό το ταξίδι, και σας εύχομαι καλή επιστροφή στην πατρίδα και να έχετε πάνω απ' όλα υγεία. Γι' αυτό είναι το κυριότερο. Σας ευχαριστούμε. Εγώ θα ήθελα εκ μέρους του Πολιτιστικού Συλλόγου Άγιος Σπυρίδωνας, που είναι στο Δήμο Δίου Ολύμπου, να ευχαριστήσω θερμά και τον πρόεδρο της Ομογένειας, τον Γιώργο τον Κολάτου, του 10ου Εμερίσματος, και την Ελευθερία του 13ου, όπως επίσης και όσους βοήθησαν για να έρθουμε εδώ πέρα να παραστούμε σε αυτή τη σημαντική εκδήλωση για εσάς, και τον Σταϊκούρα τον Γιώργο που μας ξενάγησε και μας ενημέρωσε για όλη την ιστορία της πρωτεύουσας εδώ της Βουδαπέστης, το Σπύρο που έχουμε μια διαχρονική φιλία μαζί με τον Σπύρο και με τον Πέτρο, με το σχολείο Μίκλος που έχουμε αδελφοποιηθεί και έχουμε κάθε λίγα χρόνια έχουμε επαφές και αλλαγές έτσι εκπαιδευτικών προγραμμάτων με το σχολείο αυτό και θα συνεχιστεί και στο μέλλον. Είχα την εμπειρία να γνωρίσω από κοντά πριν από πολλά χρόνια και τον Λογοκράτη, ο οποίος είναι ένας σημαντικός άντρας της περιοχής εδώ πέρα και τώρα εκπροσωπεί το Κοινοβούλιο. Και θέλω να τονίσω ότι είναι τόσο συγκινητικό πραγματικά που ερχόμαστε από την πατρίδα. Πραγματικά έχω συγκινηθεί, γιατί βλέπουμε ότι ο ελληνισμός είναι ζωντανός και ξέρουμε ότι είστε μέσα σας Ελληνάρες και αυτό μας τιμά και έχουμε κάθε λόγο να ερχόμαστε εδώ και να παρουσιάζουμε την παράδοση της Ελλάδος, να παρουσιάζουμε την κουλτούρα της Ελλάδος, οτιδήποτε εκφράζει το ελληνικό στοιχείο. Γι' αυτό το ευχαριστώ στο φίλο μου τον Γιώργο και αδερφό κιόλας, γιατί τον ξέρω πολλά χρόνια. Είναι μεγάλο, γιατί χωρίς την παρουσία του δεν θα ήμασταν αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Θέλουμε εκ μέρους όλων των χορευτών και όλου του χωριού του Αγίου Σπυρίδωνα, όποτε μπορείτε και περάσετε από την περιοχή, το καλοκαίρι έχουμε ένα αντάμωμα στον Άγιο Σπυρίδωνα, μαζεύονται όλο το χωριό και το κάνει ο σύλλογός μας εκεί μπροστά στην εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα. Ένα σημαντικό πολιτιστικό γεγονός, ένα πανηγύρι. Όποιος περάσει από εκεί το καλοκαίρι είναι πρόσδεκτος να έρθει και να διασκεδάσει, να γλυτίσει μαζί μας. Είμαστε ένα χωριό, μια περιοχή που είμαστε πάρα πολύ φιλόξενοι και ξέρουμε να ανταποδίδουμε την καλή φιλοξενία με το παραπάνω. Έχουμε μεγάλη καρδιά. Άστε καλά, περάστε καλά. Και ένα πράγμα να μην ξεχνάτε, Δήμος Δίου Ολύμπου και Δήμος Κιόμπανια συνεχίζουμε. Είναι κάποια τοπικά προϊόντα της περιοχής μας, βιολογικά, τα οποία παράγονται από κάποιους παραγωγούς που έχουν μεράκι και ζήλο σε όλη την καλλιέργεια.
1821 και να τα έχετε μέσα στο σύλλογο, 5 βιβλία, τα ίδια είναι, να τα διαβάσουν όλοι. Στην Ουγγαρία τι αφήσανε η πρώτη διασπόρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Ελευθερία, γιατί στο σύλλογό μας έχουμε και ένα μουσείο. Εκθέτουμε όλα τα παραδοσιακά προϊόντα που έκαναν χρήση οι παλιότεροι, από αργαλιό, από... τι άλλα παιδιά έχουμε? Οτιδήποτε είχε σχέση με την καθημερινότητα. Και έχουμε ένα μουσείο το οποίο είναι επισκέψιμο και να σας ξαναγήσω όποτε έρθετε, πραγματικά θα συγκλονιστείτε και θα σας εντυπωσιάσει πολύ. Και θα σταθείτε ακριβώς τις παλιές εποχές, πώς λειτουργούσε η κάθε οικογένεια μέσα στο σπίτι της με αυτά τα πράγματα που είχε εκεί πέρα. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και επειδή παρουσιάσαμε εδώ τους χορούς μας, πιστεύω να σας άρεσαν, και πάντα στην Ελλάδα τα γλέντια κρατούν με συμμετοχή όλου του κόσμου, γι' αυτό θα μας παίξει τώρα ορχήστρα για να συνεχίσουμε έτσι την εκδήλωση και να χορέψουμε, να διασκεδάσουμε και να είμαστε όλοι αγκαλιασμένοι για να τιμήσουμε αυτή τη σημερινή εκδήλωση που έκανε το 10ο και 13ο διαμέρισμα. Πάμε, σηκωθείτε όλοι να χορέψουμε. Μαέστρο!